σεβαστέ και αγαπημένε κύριε Πρόεδρε της Βουλής, που είχα την τύχη να ήμουν κάτω από τη σκέψη σας και φίλε Πρόεδρε, βεβαίως. Και όταν ανέβαινα στο βήμα της Βουλής για να μιλήσω, πάντοτε ο Πρόεδρος ήταν στο πρώτο κάθισμα για να με ακούσει. Μια φορά ακόμα γι' αυτό σας ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε της Εταιρείας Λευκαδικών Μελετών, με το επιτελείο σας, τα μέλη του Συμβουλίου, Πρόεδρο, Γενικό Γραμματέα, Αντιπρόεδρο, όλα τα μέλη, κύριε Μελά, πρώην Δήμαρχε Απολωνίων, στρατηγοί, κύριος στρατηγός, ο κύριος Ναύαρχος, όλα τα μέλη, θα έλεγα, του Συλλόγου Λευκαδίων, με προεξέχοντα τον Πρόεδρο, τον κύριο Χόρτη, αλλά και τον Πρόεδρο της Ομοσπονδίας Συλλόγων Λευκαδικών, τον κύριο Θεόφιλο Λογοθέτη, αλλά και όλοι σας, ο καθένας με το όνομά του και ξεχωριστά. Θα ήθελα πραγματικά να σας ευχαριστήσω, αν είναι δυνατόν, δεν θα καθυστερήσω, λίγα λεπτά παρακαλώ, λίγη ησυχία. Γιατί πρέπει να πω δύο πράγματα. Με ακούτε φαντάζομαι. Λοιπόν, πρώτα να σας ευχαριστήσω γιατί πράγματι με την ψήφο σας όλοι οι Λευκαδίτες με αναδείξατε Δήμαρχο Λευκάδας. Είναι υψίστη τιμή για μένα και να ξέρετε ότι θα τιμήσω όπως έκανα πάντοτε την ψήφο σας. Έχω όμως να σας πω και μερικά πράγματα. Όπως πάντα, για μένα δημοκρατία δεν σημαίνει μονάχα παρακαλώ. Δεν σημαίνει μονάχα να αισθάνεσαι δημοκράτης. Πρέπει να ενεργείς και ως δημοκράτης. Πρέπει να σκέφτεσαι και να ενεργείς ως δημοκράτης. Πρέπει να δημιουργείς επίσης ως δημοκράτης. Άρα πρέπει να χαίρεσαι των πλησίων, να έχεις άπειρη αλληλεγγύη και αγάπη και εκτίμηση. Επομένως ο Δημότης, ο οποίος είναι κοινός για όλους, πρέπει να πληροφορείται. Για μένα δημοκρατία είναι μόνο όταν έχει πλήρη πληροφόρηση. Αν δεν υπάρχει πληροφόρηση, όλα τα άλλα να υπάρχουν, δεν είναι δημοκρατία. Αποτελεί κύτταρο, πρωτοκύτταρο η άμεση πληροφόρηση και επομένως και η διαφάνεια, κύριε Πρόεδρε, που κατ' επανάληψη από το βήμα της Βουλής ως Πρόεδρος τονίζεται. Επομένως, κάτι θα πρέπει να ακούσετε από τον νέο Δήμαρχο. Καταρχήν, εκλέχτηκε στις 8 Οκτωβρίου. Επομένως, πέρα από 2,5 μήνες, παρακολουθούσα και επομένως ερευνούσα τα σγραφάς, όπως λέμε. Δηλαδή, πήγαινα κάθε μέρα σχεδόν στο Δήμο, είχα επαφές και με τον κύριο Δήμαρχο, αλλά ελάχιστες, όχι από μένα, αλλά επίσης είχα πάρα πολύ καλές επαφές και συσκέψεις με τους επικεφαλείς των διευθύνσεων και όχι μόνο, αλλά και των τμήματων όλων των υπηρετούντων στο Δήμο. Επομένως, είχα πέρα από την γνώση που διέθετα, είχα και την επίγνωση πλέον μετά από αυτό το 2 μήνες και μισό με 3 μήνες. Επομένως, όταν ανέλαβα 1η του Γενάρη, ήμουνα έτοιμος, γιατί πάντοτε έχω επικεφαλίδα στα πρατώμενα από μένα αυτό που οι άνθρωποι του σύγχρονου συστήματος, έσω έτοιμος. Το έσω έτοιμος, δηλαδή η προετοιμασία
για μένα είναι το πρώτο κορυφαίο στάδιο, φάση αν θέλετε, προκειμένου κανένας να αναλάβει μια θέση ευθύνης. Διότι δεν είναι θέση εξουσίας, είναι θέση ευθύνης. Τι θα έπρεπε να κάνω? Θα έπρεπε πρώτα να δω σε τι επίπεδο καλούμε να ενεργήσω και επομένως να πράξω. Άρα να αναγνώσω την υφιστάμενη κατάσταση. Και δικαιούστε να την ξέρετε. Όταν θα έρθει η ώρα θα πω κάτι περισσότερο, όχι για να θίξω, όχι για να κατηγορήσω σε καμία περίπτωση και των περιπτώσεων, αλλά γιατί έτσι μόνο συνειδητοποιούμε εμείς οι πολίτες ως ενεργοί να συμμετέχουμε στα κοινά. Γιατί δεν είναι μόνο ο δήμαρχος ή οι αντιδήμαρχοι οι οποίοι απλά ενεργούν για να έχουν κάποιο αποτέλεσμα. Πρέπει αυτά τα πρόσωπα να κινητοποιήσουν και κυρίως να βγάλουμε από αδράνεια ή να καλέσουμε οπωσδήποτε σε ενεργό δράση τους πολίτες, άρα τους δημότες. Αυτό είναι το δεύτερο βασικό σημείο για μένα, διότι αν οι δημότες δεν συμμετέχουν, ό,τι και αν κάνουμε εμείς θα έχει την έλλειψη, διότι έτσι δεν θα δημιουργούμε, δεν θα διαμορφώνουμε πολίτες σωστούς με δημοκρατικό αίσθημα, άρα συμμετοχή στα κοινά. Για μένα η αποχή από τα κοινά δεν είναι χαρακτηριστικό ενός ανθρώπου ενεργού. Στην καθημερινότητα, σε όλα. Επομένως, αυτό που έκανα είναι μέχρι τώρα να ερευνήσω, να δω και τέλος να διαμορφώσω άποψη, ώστε κατά αυτόν τον τρόπο στο τέλος, κύριε Πρόεδρε της Βουλής, όπως όλοι μάθαμε, να καταρτήσω τον προϋπολογισμό του 2024, γιατί ο προϋπολογισμός θα είναι η βάση για να κάνουμε το λεγόμενο επιχειρησιακό ετήσιο σχέδιο του Δήμου. Και αν έχουμε αυτό ως βάση, θα γνωρίζουν και οι πάντες τι ακριβώς περιλαμβάνει αυτό το έτος 2024 και τι μπορεί να γίνει. Σας λέω ότι οι άξονες αυτού του επιχειρησιακού σχεδίου θα είναι η υφιστάμενη κατάσταση, η πιθανή πόρη, αλλά ξέρετε, όχι με αυτή την αφέλεια της απλής αναφοράς αριθμών, διότι πώς είναι δυνατόν κλείνει ένας ισολογισμός ο οποίος ως προϋπολογισμός ξεκινάει από 111 εκατομμύρια του Δήμου και φτάνει τελικά να υλοποιούνται τα 39 ή να εισπράττονται με την έννοια βεβαιωθέντα, εισπραχθέντα, άρα υλοποίηση. Δηλαδή η απόκληση είναι τεράστια, άρα ή οι εκτιμήσεις ήταν λάθος ή κάτι δεν πήγε καλά στη διάρκεια του έτους. Και όταν εγώ ζητάω να έχω τα ταμιακά αποθέματα, δεν εννοώ το ταμιακό υπόλοιπο. Δηλαδή εκείνο το υπόλοιπο περιλαμβάνει και ό,τι άλλα που όμως είναι δεσμευμένα αυτά για να ενεργήσουμε. Άρα δεν έχουμε το ταμιακό απόθεμα, σημαίνει ότι είναι αυτό που μπορώ να διαθέσω για να αντιμετωπίσω από εδώ και πέρα κάποια θέματα. Άρα μερικές φορές, εάν δεν μιλάμε την ίδια γλώσσα και κυρίως τα οικονομικά, και το ξέρουμε όλοι αυτό, δεν μπορούμε να συνοηθούμε. Άλλο να πω την αλήθεια, ότι πράγματι αυτό μπορώ να το κάνω ή δεν μπορώ να το κάνω, και άλλο όμως να ξεκινάω να πληροφορώ τους πάντες ότι ξεκινάω από τον 8ο όροφο όταν δεν υπάρχει 8ος όροφος. Άρα μιλάμε για ρεαλισμό. Και τελικά πρέπει να γνωρίζουμε όλοι μας, και είναι και επιχειρηματίες εδώ ανάμεσα και άλλοι διαχειριστές. Αν ξεκινάς από ένα υποτιθέμενο
πλασματικό, αν θέλετε, λογαριασμό, τότε και οι ενέργειές σου θα φανούν από την αρχή ως ελληματικές και το αποτέλεσμα θα είναι πενιχρό, που δεν φταίει τελικά. Επομένως, να είστε βέβαιοι για ένα πράγμα, ότι τουλάχιστον μέσα στο Φλεβάρι θα γνωρίζετε όλοι ποια είναι η πραγματικότητα. Όχι για κανέναν άλλον λόγο, το τονίζω αυτό, γιατί γνωρίζω ότι ο καθένας έχει τους φίλους μας, ο καθένας έχει τις συμπαθιές του, τις εκτιμήσεις. Μα εδώ δεν χωράει ούτε συγγένεια. Εδώ χωράει μόνο η αλήθεια. Έτσι, για να μπορέσω να ιεραρχήσω τα πράγματα στη Λευκάδα. Ξέρετε, δεν είμαι ο άνθρωπος που σχεδιάζω μερικώς και δημιουργώ μπαλώματα. Βάζω ένα σύστημα, εκτιμώ, υπολογίζω στη συνέχεια και μετά αρχίζω να υλοποιώ. Αυτό μου δίνει τη δυνατότητα η προετοιμασία που έχω κάνει. Τότε μόνο μπορώ πράγματι να φτάσω στο τέρμα, έστω και είναι αυτή η Ιθάκη. Αυτό που έχει λοιπόν σημασία είναι σε αυτό το σχεδιασμό να συμπεριλάβεις την ολότητα. Και η ολότητα δεν είναι ούτε μόνο η πόλη, ούτε μόνο τα χωριά. Δεν είναι ούτε μόνο τα παράλια, ούτε μονάχα ο ορεινός ώμος, ούτε ο Μεσαίος. Και δεν είναι ούτε μόνο η Λευκάδα. Το τονίζω αυτό, γιατί το τόνισα και στην προεκλογική περίοδο. Είναι η χωροταξική ενότητα όπου η Λευκάδα έχει συνέχεια και συνάφεια. Και μέσα σε αυτό πρέπει να κινηθεί η Λευκάδα. Αλλά και η περιφέρεια των Ιωνίων Νήσων πρέπει να το συνειδητοποιήσει αυτό. Ποιο? Ότι δεν μπορεί η Λευκάδα να ζήσει μόνο με την προστασία του προγράμματος Ιωνίων Νήσων. Πρέπει να συνέχονται και κυρίως να συνεργούν οι τρεις περιφέρειες. Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, επομένως η Αιτωλοκαρνανία και η περιφέρεια Υπήρου μαζί με την περιφέρεια Ιωνίων Νήσων. Διότι τα σκουπίδια είναι κοινά και των τριών. Είναι τρεις όμοροι δήμοι και αλληλοτρώγονται για τα σκουπίδια. Αλληλοανταγωνίζονται ποιος θα πάρει τα περισσότερα ή λιγότερα. Έχουμε κοινό παρανομαστή το βιολογικό καθαρισμό. Τι να κάνω, να καθαρίσω εγώ τη μια παραλία και η απέναντι θα έρχεται και θα μου βρωμίζει αυτά που εγώ καθάρισα. Τι άλλο να κάνω, να καθαρίσω τη μια πλευρά της Λευκάδας, αλλά να πάω στην άλλη πλευρά της Λευκάδας. Δηλαδή θα κάνω τι, απλά να μεταθέσω το πρόβλημα, να ανατώ θα βρωμίσω τα πάντα. Επομένως ένας βιολογικός ο οποίος θα παραμείνει δευτεροβάθμιος δεν είναι δυνατόν να αντιμετωπίσει τα προβλήματα της Λευκάδας. Θα πρέπει και θα το επιδιώξω πάση θυσία ο βιολογικός καθαρισμός να γίνει τρίτο βάθμος. Γιατί δεν έχει νόημα. Μας δίνουν 8 εκατομμύρια, 9 και λέγεται αν δεν τα πάρουμε αυτά τότε πιθανώς θα τα χάσουμε. Δηλαδή πρέπει να πάρω τα 8 να τα ρίξω στον κάλαθο των αχρήστων γιατί στο τέλος δεν θα έχω αποτέλεσμα αυτό που θέλω. Η Λίλη με ακούει γιατί έχει και την εξειδίκευση αυτή. Το θέμα είναι να κάνω καθαρή τη Λευκάδα, να την επισκέπτονται όσοι θέλουν, γιατί δυστυχώς, το λέω και αυτό και θα μου δώσετε άλλα μερικά λεφτά. Όλη η Λευκάδα στηρίζεται 80% για να μην πω 90% στον τουρισμό. Αλλά σας βεβαιώνω, και να με θυμάστε, εάν αφήσουμε τη Λευκάδα όπως πηγαίνει, θα δημιουργήσουμε τουρισμό αποφυγής και όχι τουρισμό προορισμού τη Λευκάδα. Σας το λέω ευθέως. Επομένως πρέπει να δούμε τα πράγματα
συνολικά. Κάλεσα προχθές και θα διαβάσετε ίσως και σε ανακοίνωση. Είναι Ιόνιο τεχνική. Δεν έχω κανένα, ξέρετε, περιορισμό να καλέσω τους ανθρώπους που συνεργούν για τη Λευκάδα. Κανένα. Δεν φοβάμαι τίποτα. Και τους είπα, όταν εσείς από το 10 στο 10 έχετε το 7 στο 10 από πλευράς έργων και επομένως χρηματοδοτήσεων, δεν βλέπετε ότι τελικά φτιάχνετε μια πλατεία και απομονώνετε την υπόλοιπη Λευκάδα? Φτιάχνουμε το δρόμο που έρχεται από την Αμπρακία και από το Άκτιο, από το αεροδρόμιο, και θα πρέπει να μπαίνει, να συνεχίσει να μπαίνει ένα αυτοκίνητο μέσα στη Λευκάδα. Πώς θα πάνε όταν τελικά ο δρόμος ανοίγει σε 4 μέρη? 2 έτσι από το ένα μέρος και 2 από το άλλο. Θα φτάνουν 2-2 τα αυτοκίνητα και με ταχύτητα. Άρα η ουρές θα είναι τεράστια. Επομένως, τι νόημα έχει όταν δεν υπάρχει περιφερειακός επίσης? Περνάνε. Από πού θα περάσουν στο περιφερειακό? Υπάρχει αδιέξοδο. Δεν είναι αυτό που λέμε, κύριε Πρόεδρε, τα bottlenecks, μποτήλια που έρχεται εδώ και στενεύει. Δεν στενεύει σε ένα μέρος. Στενεύει, απελευθερώνει στο ένα και υπάρχει στα 500 μέτρα ούτε 300 μέτρα ξανά πάλι το ίδιο. Άρα λοιπόν σε ένα θέμα και τους είπα ότι έχετε πάρει αυτά τα έργα. Η δική μου προτεραιότητα είναι η εξής. Δέστε την πλατεία, αλλά όχι πότε να το τελειώσετε. Αλλά θα πρέπει τελικά πριν ολοκληρώσετε να κοπεί και ο δρόμος που είναι στην παραλία. Πού θα το ρίξουμε αυτό? Μες στη μέση της πλατείας. Αλλά ο δρόμος που πάμε στη συνέχεια, που είναι εκεί η τραπέζα, πώς λέγεται, της Γολέμη. Μόλις που είναι στη Γολέμη, δεν έχουν να πάνε πουθενά. Υπάρχει αδιέξοδο. Και υπάρχει αδιέξοδο στον Άγιο Μινά. Απολύτως. Λέει τι να κάνουμε? Θα αφήσετε αυτό έως ότου ανοίξει ο περιφερειακός, ώστε πλέον να έχουμε διέξοδο από εκεί. Και δεύτερον, έχω και μια άλλη ιδέα. Κάποιοι την έχετε διαβάσει, κάποιοι την νομίζετε. Είναι εδώ και ο φίλος μας εκλεκτός, ο επαΐων σε αυτά τα θέματα, κύριο Τσιλιγιάννης, και είπα ότι θέλω μια διέξοδο σε αυτό. Διότι όλοι μας θέλουμε και όλοι μας έχουμε κοιτάξει για την υποθαλάσσια. Βεβαίως θα το συνεχίσουμε. Αλλά έως ότου γίνει, θα είναι 6, 7, 8 χρόνια, αντιλαμβάνεστε ότι θα καταστρέψουμε τη Λευκάδα. Επομένως, αν δεχθεί μεθαύριο που έχω με τον Υπουργό Δημοσίων Έργων την πρότασή μου, θα δημιουργήσουμε πέρα από τη διέξοδο του σημερινού, όπως λέμε, περιφερειακού, και έναν άλλον τρόπο να μπαίνει κανείς στη Λευκάδα και να μοιράζεται δυτικά και ανατολικά, αλλά και βόρεια. Αυτό είναι ένα δείγμα, αλλά σας είπα κιόλας ότι δεν μπορούμε να περιοριστούμε στον τουρισμό. Υπάρχουν και στην περιφέρεια, αλλά και στο Δήμο, μία διεύθυνση του καθένα που αναφέρεται σε τοπική ανάπτυξη. Το μόνο που δεν υπάρχει είναι τοπική ανάπτυξη. Τοπική ανάπτυξη σημαίνει ορεινός όγκος, κύριε Πρόεδρε, που έχει εγκαταλειφθεί με τα χωριά του. Πρέπει να τονιστεί εκεί και να αναπτυχθεί. Άρα ο αγροτικός τομέας έχει παραμελιστεί, έχει εγκαταλειφθεί, εξού και τα χωριά εγκαταλειμμένα. Ο κύριος Μελάς, που ήταν πρώην δήμαρχος, θα θυμάται ότι ο αγροτικός τομέας εκείνη την εποχή ήταν καλύτερος από ό,τι είναι σήμερα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είχαμε βγάλει ένα σωρό προγράμματα, κύριε Μελά, και ξέρετε ότι τα υλοποιήσατε πρώτα εσείς. Αυτή είναι η αλήθεια. Και ακολούθησαν οι άλλοι. Αλλά το leader που ήταν ό,τι καλύτερο για τη Λευκάδα, που ήταν η μεγαλύτερη χρηματοδότηση και το οποίο πραγματικά καυχέμαι, γιατί το έφερα εγώ στην Ελλάδα και έκανα εγώ την πρώτη μελέτη για να υλοποιηθεί στη Λευκάδα. Δυστυχώς το εγκαταλείψανε και σήμερα το leader το παίρνει η Κέρκυρα
για να μας δώσει εμάς ό,τι μπορεί να μας δώσει έναντι του Λίντερ. Ενώ το είχαμε. Ενώ το είχαμε, βέβαια, και το λειτουργούσαμε. Πρέπει να το τονίσουμε. Δεν θέλω να σας πάρω περισσότερο χρόνο. Αλλά κάποια στιγμή, κύριε Πρόεδρε, επειδή είστε εταιρεία λευκαδικών μελετών, θα ήθελα να συμπεριλάβετε στο πρόγραμμα αυτού του χρόνου του 2024 και μία επιτέλους ημέρα που θα έχει ως θέμα αναπτυξιακές κατευθύνσεις και δομές της Λευκάδας. Σε αυτό νομίζω ότι πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι, γιατί καλές είναι οι βουτιές στο παρελθόν, αλλά καλό θα είναι να κοιτάζουμε και το παρόν για το μέλλον. Επίσης, να σας πληροφορήσω, έχω αποφασίσει, μια και το 2024 είναι έτος πολύ σημαντικό. Συμπληρώνονται 200 χρόνια από τη γέννηση του Βαναωρίτη. Θα το ανακηρύξω έτος Βαναωρίτη. Και θα ήθελα, κύριε Πρόεδρε, στα θέματα που θα έχετε, να πει θεματολογία επίσης η παγκοσμιότητα της Λευκάδας στην ποίηση. Νομίζω δεν υπάρχει πιο σημαντικό και δεν μπορεί κανένα άλλο μέρος να το διεκδικήσει παρά μόνο η Λευκάδα. Γιατί και το μεγαλύτερο αριθμό έχει και σπουδαίως έχει σε διάφορες εκφάνσεις της ιστορίας της Λευκάδας, και πατριωτικά και παγκόσμια. Επομένως, δύο αυτά τα πράγματα πρέπει να τα φροντίσουμε. Θέλω επίσης να σας πω και το εξής. Όταν περνούσα από το κτίριο του Πνευματικού Κέντρου, είχα την πεποίθηση ότι το Πνευματικό Κέντρο εκπροσωπεί τους Λευκαδίτες, το πνεύμα των Λευκαδίων, τη δραστηριότητα, την πνευματική και πολιτιστική των Λευκαδίων. Κύριε Μαλά, πρώην πρόεδρε της εταιρείας και σήμερα αντιπρόεδρος, πληροφορώ λοιπόν ότι εγώ στο Πνευματικό Κέντρο, επειδή καταργήθηκαν από ό,τι ξέρετε και το Πνευματικό Κέντρο και η ΔΕΠΟΚΑΛ, δηλαδή και το Πνευματικό Κέντρο με όλη αυτή τη δομή, αλλά και η ΔΕΠΟΚΑΛ που ήταν μια εταιρεία, ένας οργανισμός κοινωνικού χαρακτήρα. Λοιπόν, όταν παρέλαβα, τι παρέλαβα, αυτό θα το πω. Παρέλαβα το Πνευματικό Κέντρο από μια καθαρίστρια και μόνο. Μου παραδόθηκε με υπογραφή καθαρίστρια. Θα μου πείτε τόσο είναι που πρέπει να το είσαι. Για μένα, ναι, για μένα. Για εσάς που όχι. Και τι παρέλαβα, τίποτα απολύτως, μια μονογραφή. Δεν θα έπρεπε να παραλάβω ό,τι έχει εκεί πέρα. Κι όμως το Πνευματικό Κέντρο αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Έχει καταργηθεί 31 Δωδεκάτου, σας κούρασα αλλά τελείως, 31 Δωδεκάτου του 23. Άρα πρέπει να γίνει από την αρχή. Εκτός και το εγκαταλείψω. Το ίδιο και η ΔΕΠΟΚΑΛ. Αν πάτε τα εκθέματα αυτή τη στιγμή, είναι καλυμμένα εκεί με κάτι πλαστικά κλπ. Που δεν ξέρει κανείς τι είναι. Είναι όλα εκεί, δεν είναι όλα εκεί. Τι θα παραλάβω. Έκανα αμέσως λοιπόν την Επιτροπή ως κατά νόμο προβλέπεται άμεσα. Και βάζω και τον προηγούμενο πρόεδρο του Πνευματικού Κέντρου, πάντα πρόεδρος του Πνευματικού Κέντρου είναι ο Δήμαρχος, να είναι και ο ίδιος ως μέλος της Επιτροπής Παραλαβής. Αλλά όταν ρώτησα με βάση ποιες καταστάσεις θα κάνω τον έλεγχο της παραλαβής, τελικά υπάρχουν κάποιες, αλλά δεν υπάρχουν σε όλα. Επομένως πρέπει να προσφύγω και σε αυτούς που έχουν κάνει τώρα δωρεές για να δω τι είχαν δώσει, για να δούμε τι παίρνουμε. Αυτά δεν είναι ωραία φαινόμενα.
δεν μπορώ να τα δεχθώ. Επομένως απλά το λέω. Και πέρα από τα άλλα, εκείνο που έχει σημασία είναι να δώσουμε τη νέα διάσταση του πνευματικού κέντρου, κύριε Μελά. Τη νέα διάσταση. Ποια θα είναι αυτή η διάσταση του πνευματικού κέντρου? Δεν μπορώ εγώ να είμαι ο νεκροθάφτης 65 ετών του πνευματικού κέντρου. Άρα λοιπόν, δύο περιπτώσεις είναι. Ή το βάζω σαν μια μικρή συμβολική υπηρεσία μέσα στο σύνολο των υπηρεσιών του Δήμου, ή πρέπει να κάνουμε κάτι από την αρχή σε ό,τι αφορά το πνευματικό κέντρο, κύριε Πρόεδρε της Εταιρείας Λευκαδικών Μελετών. Αλλά δεν απευθύνομαι μόνο σε εσάς. Απευθύνομαι σε όλους. Και θα κάνω πρόσκληση σε όλους να έχουμε κάποια αντίληψη, κάποια ιδέα πώς το θέλουμε αυτό το πράγμα. Αν θέλουμε να δώσουμε τη διάσταση του πνευματικού κέντρου και όχι μόνο τη διάσταση των πώς τα λέτε εκεί, τα φαραμονικά. Εκεί, εντάξει, καλά είναι. Και πρέπει, χρειάζεται. Αλλά είναι, δεν μπορούμε να το λέμε τότε πνευματικό κέντρο. Άρα παράκληση, όποιος έχει κάποια ιδέα κλπ, κύριε Πρόεδρε, αλλά και εγώ και εσάς που απευθύνομαι, να κάνω έκκληση. Όπως δώστε τη δική σας γνώμη και το δικό σας σημείωμα σε ό,τι αφορά τη λειτουργία, επαναλειτουργία, αλλά από την αρχή σε νέες βάσεις πνευματικό κέντρο. Τέλος, τελειώνω. Θεωρώ ότι πρέπει να με συγχωρήσετε που θα βάλω προτεραιότητα αυτή τη φορά, τουλάχιστον για τον πρώτο χρόνο, να δούμε τα καθημερινά προβλήματα της Λευκάδας. Πρέπει οπωσδήποτε να λύσουμε το νερό, να λύσουμε τα σκουπίδια, να λύσουμε το πάρκινγκ. Δεν υπάρχει, αλλά πρέπει να οργανώσουμε τα πάρκινγκ για να απελευθερώσουμε τους δρόμους. Επίσης θα πρέπει να δούμε την κυκλοφορία, το κυκλοφοριακό. Ονόματα δρόμων δεν υπάρχουν, αριθμοί δρόμων δεν υπάρχουν. Άρα θέλω να καταλάβετε ότι αυτά δεν θα αργήσουν, γίνονται τώρα, μπαίνουμε σε κατάσταση συναγερμού, δέχομαι εισηγήσεις, θα ανατεθεί σε ανθρώπους εμπειρογνώμονες που ξέρουν από αυτά τα θέματα και έχουν εμπειρία και πιστεύω ότι σύντομα θα πάει έτσι. Θέλω να σας ευχαριστήσω πράγματι, διότι ο Δήμαρχος θα έχει ανοιχτεί την πόρτα του σε όλους. Θα με υποχρεώσετε αν έχουμε κάπου και τη δική σας γνώμη σε όλα αυτά τα θέματα. Εγώ θα κάνω ό,τι καλύτερο. Σας το υπόσχομαι. Και στην υπόσχεση αυτή συμπεριλαμβάνω, κύριε Πρόεδρε της Εταιρείας Λευκαδικών Μελετών, και την ενίσχυση όλων των συλλόγων. Πάντα το έκανα, οποιαδήποτε δεν